Ναι. Κάνω ξανά πάλι βίντεο. Ωραία, ναι. Χάρηκα γι' αυτό. Δεν έκανα βίντεο για τον λόγο που πήγα διακοπές, είναι καλοκαίρι και θα είμαι λίγο πιο χαλαρά. Λοιπόν, και σήμερα θα αρχίσουμε μια νέα σειρά που θα λέγεται Επιβίωση με τον Χρήσο Σαμ. Ναι, και πάμε να αρχίσουμε. Να μαζέψουμε λίγο wood πρώτα. Μετά, το πρώτο πράγμα εγώ που κάνω στο survival, δεν ξέρω αν το κάνουν και άλλοι, είναι να μαζεύω wood, να παίρνω υλικά, να πάω για mine, μετά να ανεβαίνω πάνω με κάτι καλά πράγματα και να μην φοβάμαι τα mobs. Ωραία. Και για να δω, το έχω στο normal. Εντάξει. Τώρα θα κάνουμε το awkward που είναι blanks, ένα crafting table. Πάμε λίγο πιο εκεί. Και μπορεί να βρούμε και χωριό εδώ. Και μια σπηλιά έχει εκεί πέρα κάτω. Ωραίο το μέρος που μας πόναρε. Chickens. Γεια σου chicken. Πού είσαι chicken? Γεια σου chicken. Μη τρέχεις. Θα σκοτώσω. Μα θες γαμώ. Δεν μπορούμε να το πάμε σε αυτή. Μπαμ. Μπαμ. Για πέθανες. Θα πάμε έτσι μέχρι να βρούμε μια σπηλιά που μόλις βρήκαμε. Ωραία. Βρήκαμε σπηλιά. Βρήκαμε πολλές σπηλιές. Food από εκεί. Wood από την άλλη. Νερό δεν έχει, δεν πειράζει. Δεν χρειαζόμαστε νερό. Λοιπόν, θα κάνουμε sticks και να φτιάξουμε μια ξύνα. Φτιάξουμε ξανά μια ξύνα. Ωραία, να κόψουμε λίγο coal. Λοιπόν, λίγα λόγια για το κανάλι. Θα ανεβάζω κάθε εβδομάδα ένα βίντεο. Μπορεί να το κάνουμε και πιο πολύ, αλλά δεν νομίζω. Ανεβάζω κάθε εβδομάδα ένα βίντεο. Και ακόμα δεν έχουμε μπει σε πρόγραμμα. Θα μπούμε όμως, ας πούμε την πρώτη εβδομάδα να βγάζω βίντεο για servers, μετά να βγάζω βίντεο για κάτι άλλο. Δεν πειράζει όμως, θα μπούμε. Μπορεί και να μην μπούμε ποτέ, αλλά δεν υπάρχει θέμα. Okay. Όχι, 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 μη με σκοτώσεις, μη με σκοτώσεις. Φύγε, φύγε. Χάνες. Θα κόψουμε λίγο iron, δεν θα είναι μεγάλο το βίντεο. Κανένα 15 λεπτό. Και όπως είπα θα έχουμε part. Και ναι, τίποτα άλλο. Ωραία. Να βρούμε κι άλλο iron. Να κάνουμε μια iron armor, ένα iron σπαθί, μια iron pickaxe. What the fuck is this? Ναι, δεν κατεβαίνω, έχει spider αντίγεια.
πολύ iron. Και άλλο iron. Ωραία. Μπορεί να κάνουμε και κάποιο live stream. Μπορεί, είπα. Ένα μικρό live stream. Όταν πάμε 50 subs θα κάνω 100% live stream. Θα κάνω live stream τακτικά. Ας πούμε δεν θα βγάζω βίντεο μία εβδομάδα και θα κάνω το live stream. Λοιπόν, πάμε να βρούμε κι άλλο. Iron. Και χαθήκαμε. Όχι, δεν χαθήκαμε. Το θέμα είναι πως ανεβαίνουμε πάνω. Κατέβω εκεί πέρα κάτω. Θα πεθάνω. Ναι, θα πεθάνω. Κινδυνεύσω. Θα κατέβω. Κατέβω. Ναι. Δεν πέθανα. Μίτσι αραχνημίδι γάμο. Όχι! Μην το κάνεις, σε παρακαλώ. Όχι. Τι έκανα. Όχι, γαμώτο. Δεν έπρεπε να κατέβω. Έχει spawner και το spawner μας κρύβει πολλά καλά πράγματα και πολλά κακά πράγματα. Θα προσπαθήσω να ανταπεξέλθω στις μαλακίες. Γαμώτο, δεν έπρεπε να κατέβω. Λοιπόν, άμα σπάσει το spawner, μετά πρέπει να σκοτώσουμε τα spider και μετά πρέπει να βγούμε πάνω. Για να δούμε που είμαστε τώρα. Είμαστε κοντά στο spawner. Ελπίζω. Όχι. Φύγε γραμμένη. Iron. Θα έρθει από πίσω μου. Γάμο την μάνα σου, γάμο την... Και αυτό ήταν το βίντεο. Όχι, γάμο. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Δεν κάναμε σχεδόν τίποτα. Είναι το πρώτο part της σειράς. Και μέχρι την άλλη φορά, γεια σας αρχίδια, εσείς φταίτε γάμο τις αράχνες σας, αρχίδια.